Φίλες και φίλοι μου, σήμερα σας χαιρετώ από το σπίτι της φίλης μου της Νίτσας και του Πανίκου στο Πέρα Παιδί και θα φτιάξω με Μιχάλη αλμυρά τριαντάφυλλα. Μας τα έχει κεράσει αρκετές φορές και είπαμε να σας τα δείξουμε και εσάς να τα δείτε πώς τα φτιάχνει. Μοσχομυριστά, αφράτα, δεν τους αντιστέκεσαι, τριαντάφυλλα αλμυρά όπως τα ονόμασε η Νίτσα. Στη υγεία σας. Περιμένουμε εντυπώσεις. Μυρωδιά παντός διά μας. Φίλες και φίλοι μου, θα κάνουμε ζύμη και γέμιση. Τα υλικά είναι 6 ποτήρια αλεύρι φαρίνα 0,600 γραμμάρια. Επίσης θέλω μία κουταλιά μαγιά 10 γραμμάρια. Γάλα. Έχω ένα φλιτζάνι 250 ml, μισό ποτήρι φορέλαιον 100 ml. Εδώ έχουμε 2 αυγουλάκια, θα χρησιμοποιήσω το ένα για τη ζύμη. Το άλλο αυγό, φίλες μου, θα χρησιμοποιήσουμε τον κρόκο με μία κουταλιά γάλα για επάλυψη. Η ζύμη μας θα βάλουμε έναν κουταλάκι αλάτι, 5 γραμμάρια, να το αλάτι, και ένα κουταλάκι ζαχαρίτσα, άλλα 5 γραμμάρια. Ωραία. Αυτά είναι για τη ζύμη. Ωραία. Για τη γέμιση. Για τη γέμιση μας έχω μια φέτα 200 γραμμάρια. Μια μπλάκα. Έχω αναρίν, αναλατίν, άλλα 200 γραμμάρια. Έχω ένα μπολάκι, όσο θέλουμε βάζουμε δυόσμο, ένα μπολάκι φρέσκο δυόσμο. Εδώ έχω 150 γραμμάρια σταφιδάκια. Όσα θέλω. Ναι, μπορούμε και να μην βάλουμε, Μιχάλη, μπορούμε και να βάλουμε. Είναι προαιρετικά. Είναι σουρτανίνα, χωρίς κουκούτσα. Ένα κουταλάκι αλάτι 5 γραμμάρια για να δώσει γεύση στη μυζήθρα μας. Που είναι ανάλατη. Και επίσης και λίγο σουσάμι 50 γραμμάρια. Θα το δείτε πώς θα το χρησιμοποιήσουμε. Έλα Νίτσα μου, πάμε τη μαγιά. Βάζει λοιπόν μια κουταλιά μαγιά μέσα στη λεκάνη και προσθέτεις Το ένα φλιτζάνι χλιαρό γάλα, τα 250 ml, το χτυπά. Είναι το πλήρες που χρησιμοποιάζετε. Ναι, το πλήρες που βάλα. Και να βάλουμε, φίλες μου, και ένα κουταλάκι, περίπου 5 γραμμάρια ζάχαρη, μας βοηθά να φουσκώσει πιο γρήγορα η μαγιά μας. Άρα ταΐζεις τη μαγιά για να... Έμαθε και ο Μιχάλης. Θα το κλείσουμε και θα το αφήσουμε να δουλέψει η μαγιά. Κάποιος ήρθε, ώρα καλή και ώρα χρυσή. Ωραία, πάμε παρακάτω. Θα το πάρει κάπου που είναι Πιο ζεστά, για να μπει πιο γρήγορα. Οκ. Πρέπει να κάνουμε τη γέμιση τώρα. Για να κάνουμε τη ζύμη θέλουμε τη μαγιά. Τώρα βάζει την ανάλατη. Άρα πρέπει να λιώσουμε τα τυριά μας. Ναι. Η μυζήθρα μαζί με τη φέτα. Ναι. Μπράβο. Να βάλουμε και τη φετούλα μας. Πάει. Οπότε λιώνουμε τα τυριά μας. Και θα τις Μπορεί βάλουμε. να λιώσει, να γίνει. Όχι, να έχει έτσι Σε λίγα κομματάκια μέσα. κομματάκια μέσα, μυζήθρας και αναρίς. Και τώρα να τις βάλω ένα κουταλάκι αλάτι για να δώσουμε γεύση. Τι θα προσθέσουμε τώρα. Ναι. Προσθέτουμε λοιπόν τη σταφίδα. Ήταν 150, βάλαμε καμιά εκατοστή γραμμάρια εμείς. Ζύμισαντα. Και το δυόσμι μας, ένα Μπαίνει μπολάκι. λοιπόν και τον πόλο δυόσμης, τα φύλλα, τα ψιλοκομμένα του δυόσμη. Καμιά 40 γραμμάρια το δυόσμι μας. Αυτή είναι η γέμιση του Μιχάλη. Και περιμένουμε τώρα το γάλα με τη μαγιά να δουλέψουν, έτσι. Ναι, έναν τέταρτο. Ωραία, άρα κάνουμε διάλειμμα. Έμεινε το σουσάμι, τούτα, φεύκωση. Μετά από έναν τέταρτο, Έναν τέταρτο. έχει αφρίσει. Ναι. Ωραία. Άντι μαγιά. Το λάδι και το αυγό. Πάει λοιπόν το μισό ποτήρι της φορέλαιο στο γάλα με τη μαγιά Μπαίνει και έναν αυγό. Έναν αυγό. ένα κουταλάκι αλάτι 5 γραμμάρια. Άρα προσθέτετε και ένα κουταλάκι αλάτι στη ζύμη. Και ανακατεύονται όλα. Και να σου ρίχνω αλεύρι. Ναι, ναι, το αλεύρι. Το μισό είναι να το βάλουμε, διότι να το πάρει. Πάντα έχουμε δίπλα μας και έξτρα αλεύρι. Αν χρειαστεί. Όμως είναι μετρημένα. Μα θέλει. Θέλει, θέλει. Δεν θέλει. Άλλο σέρι μου τώρα. Ναι, ναι, χέρι. Έλα, πάμε.
Και ζυμώνουμε. Έλα, σε βοηθήσω. Λίγο. Ναι. Είμαστε προς το τέλος, φίλες μου, λίγο. Θέλει, ναι. Θέλει για να ξεπερνά που τα έχεις. Θέλει, ναι. Ναι, θέλει. Ξανακάμαμε τη συνταγή, είναι μετρημένα. Όπως τη ρίζα Ναι. καθαρίζουμε τη Καθαρίζει. λεκάνη μας. Μαζεύουμε όλα τα υπολείμματα από τα τυχώματα της λεκάνης. Να μένει η λεκάνη καθαρή. Πρέπει να είναι αφρός, Ναι, να να είναι αφρός. Ναι, να είναι ωραίο. Αν μπει, που να μπει, αλλά θέλει λίγο να λέμε. Ναι, εντάξει, έχουμε το πάντα, βέβαια. Ακριβώς. Διότι μπορεί να μπει αφραντεύκη, να μην κολλά. Τώρα θα το αφήσουμε να ξεκουραστεί Ναι. για κανένα 20 λεπτό. Να φουσκώσει Να λιγάκι. φουσκώσει. Εξαρτάται από την εποχή. Α, από την Μαγιά. θερμοκρασία, ναι. Ακριβώς, μαγιά. Φώνουμε το Τελειώσαμε. και την πετσετούα μας που πάνω. Δεύτερο διάλειμμα. Πάμε Δεύτερο για... διάλειμμα, το πάρουμε από λίγο συλλιονίδιο. Ναι. Να το σκεπάσει με πετσετούλα και να μπει που πίσω. Ωραία. Είσαι τη μάνα που παίζει μαζί του. Του δικαρτσονάτων. Εκπαίδευση που κάνουμε. Εμπήκε. Μπήκε μετά από 20 λεπτά. Ναι. Αμάνα με κουκούλι, ούτε κολλά, ούτε θέλει τίποτε άλλο. Αμάνα μου. Με τούτη τη ζύμη κάνουμε 12. Να το κάψουμε στα 12. Μέτρα τα εσύ. Καλά πας συμπανικό. Θα το κάνεις έτσι, θα το φέρνεις έτσι το ζυμάρι σου. Μπορείς. Να γίνεται ωραία. Και κάνεις το έτσι. Η κάθε βαρίτσα θα γίνει ένα τριαντάφυλλο. Ναι. Και να που κάναμε τα προηγούμενα ήταν 60 γραμμάρια το καθένα. Ναι. 60, ναι, είχα τα μετρημένα. Πιο μεγάλα που θα την άλλη φορά, νομίζω. Δεν πειράζει να γίνουν έτσι ωραία μεγάλα. Ανοίγουμε την πίτσα λοιπόν και χαράσουμε το έτσι σταυρωτά, να κάνουμε φύλλα. Ναι. Μάλιστα. Και πάει μία κουταλιά γέμιση στο κέντρο. Πλούσια κουταλιά. Έλα να Και αν δούμε. στο που πάνω, την που πάνω μερικά, και αγκαλιάζει το και τσιλά το. Και αν είναι την άλλη μερικά, αγκαλιάζει το. Τούτο βάλουμε το τσιλούμε το μπουκάδο για να μην... Να μην ανοίξει. Για να μην ανοίξει. Ωραία. Έλα Λίζα. Τι είναι το πρώτο. Κάμε και εσύ το ένα. Α, ωραίο τριαντάφυλλο. Ωραία. Να μην τρέχουν μπουκάτο τα... Του τελευταίου πάει από κάτω το Μπράβο, φύλλο και Λίζα. κλείνει. Σήξε τα πλοία το τελευταίο. Τι όμορφο Περίμενε. τριαντάφυλλο. Δεν το φοβάσαι ότι είναι... Όχι, αφού λαστιθάρει, έχει τη... Ωραία. Μπράβο. Α, πάμε καλά. Πολλά ωραία. Συνεχίζουμε λοιπόν. Ούτε θέλει καθόλου. Και το θέλει και... Έμεινε μας λίγο ένα-δυο κουταλιές. Αν θέλεις μπορείς να το κάνεις και με κεϊμάν τούτο το πράγμα. Α, η γέμιση να είναι με κέιμα. Και άμα θέλεις τον κεϊμάν. Τι άλλο θα βάλεις μες στο κέιμα. Τον κεϊμάν θα τον τηγανίσουμε δίχως λάδι. Α, με Για να μην ρεσί με το... χωρίς με λάδι. δίχως λάδι. Να σου πω, Ναι. τούτο, Και κρεμμύδι. είδα την νίτσα που το κάνει το πράγμα έτσι. Σφίγγει το λίγο. Σφίγγει το έτσι πριν να το φέρει δαμέ. Ναι, είναι καλύτερα. Να μην Τούτο. σου πέφτει κιόλας. Ναι, ενώνεται. Θωρείς το. Είδα την που το κάνει το πράγμα. Ωραία. Για από κάτω για να μην ανοίξω. Ναι. Τα ωραία που μπήκασαι. Ένα αφρός όπως λέει και η νίτσα. Εγινήκαν αφρός. Πράγματι. Είναι ωραίο το ξύλο μας, α. Είναι ωραίο το ξύλο μας. Ωραία μου λέτε πού να πάω να πιάσω και εγώ έναν ποτόν το ξύλο γιατί κατάστρεψα το τραπέζι μου. Έχω και πιο μεγάλο εγώ. Και κάρφωσα το
Έχεις. Είχα. Α, και καρφώσες το. Δεν χρειάστηκα. Χρειάστηκε στο και κάνεις το. Στις κατασκευές ο Φανίκος. τούτη μια. Έχω και πιο μεγάλο, να μου ωραίο. Όχι, το πιο μεγάλο είναι το. Εσύ μπορείς να κάνεις άλλα πράγματα. Ναι, εγώ αν είναι φίλο μεγάλο, έτσι, μαζεύκεις την και κάθεται ωραία. Είναι ωραία και η αναρή μου. Γιατί μου το λευκονιτσά την τούτη. Πάτε, ρε. Ωραία που μπήκε. Είναι ωραία αυτά. Αφράτα, ένα λέει τίποτε. Το τι να κοφάμε ήταν εξαιρετικά. Το πιπελό είναι μέσα. Να πιπερώ είστε μέσα, μου κάνω το κορμές. Κάτσουμε και γύρω και μέσα στο φούρνο. Μάμα μου. Φίλο Μιχάλη, Έλα ρε. ούτε πολλά λεπτό, ούτε και Όχι χοντρό. πολλά λεπτό, γιατί στρέφει Ναι. να φουσκώνει έτσι ωραία. Πρέπει να ξαναμπούν το τέλος. Να ξαναμπούν. Έχει μια. Το τελευταίο να τα βάλεις έτσι κάτω. Μαμά θωρεί. Όχι, δεν θα κάνω. Μια χαρά, ποια Εντάξει, τελικά μας εδώ, για μισή πήγαινε όλοι. Όλοι, Όλοι. όλοι μια χαρά. Ωραία. Θα τα σκεπάσουμε τώρα. Α, Θα αφήσουμε κανένα αφήσουμε να μπούσει. Έναν τέταρτο, εξαρτάται από τον καιρό. Μετά από έναν 20 λεπτό περίπου. περίπου, εντάξει, θερμοκρασία Ναι. ψηλή. Έχουν φουσκώσει. Ναι. Διπλασιαστήκα σχεδόν. Ωραία. Και θα πάμε τώρα να τα ψήσουμε. Ναι, να τα βάλουμε το αυγό τους τώρα. Α, να βάλουμε τα αυγό. Το φούρνο άψαμε το να προθερμαίνεται. Από ό,τι βλέπω είναι αναμένος ο φούρνος. Μιχάλη, βάλουμε λίγο γάλα, μια κουταλιά περίπου. Και το αυγό. Το κρόκο ενός αυγού. Θεία. Ναι, ένας Ο κρόκος. κρόκος από έναν αυγό. Και λίγο γάλα. Και λίγο γάλα και χτυπούμε εδώ. Ο φούρνος προθερμαίνεται στους Ναι, προφέρουμε. 180 στον αέρα. Εγώ βάλαμε 180 στην αρχή και μετά κατεβάζω το να βάλω και ψηλό σπούν και θέλω να... Έλα Μιχάλη μου. Το ψήσιμο αρχίζει στους 180 βαθμούς Κελσίου στον αέρα και όταν μας ροδοκοκκινήσουν χαμηλώνουμε το. Τώρα θα κάνουμε επάλυψη Ναι. με το χτυπημένο αυγό μαζί με το γάλα. Κρόκο, χτυπημένο Ναι, τον κρόκο, κρόκο. ναι, τον κρόκο, μόνο τον κρόκο. Βάλουμε και δαμέ, έτσι εννοώ ανομόρφα να γυαλίσουσει. Και σουσάμι, Και σουσάμι σουσάμι, που πάει. βάλει μόνο δαμέ το σουσάμι. Δεν κάναμε που τα άλλα τα προαιρετικό σχέδια. το σουσάμι τύπο. Δεν κάναμε που τα άλλο το σχέδιο. Ξεχάσαμε σήμερα, πειράζει, έχουμε 30 φύλλα. Την προηγούμενη φορά κάναμε και άλλο σχέδιο, να. Ναι, ναι. Τι είναι το μεσοφέγγαρο, το κοφτό. Μάλιστα. Άρα ο καθένας κάνει ό,τι Ό,τι σχέδια θέλει. θέλει. Άρα λοιπόν, επάλυψη με χτυπημένο κρόκον αυγού και λίγο γάλα. Ο Και φούρνος από πάνω σουσάμι, ο φούρνος ζεσταίνεται, προθερμαίνεται στους 180 βαθμούς Κελσίου στον αέρα. Θα αρχίσουμε το ψήσιμο στους 180 βαθμούς Για να ψηλώσουν, να μην κάτσουν. Ναι, πρέπει και να όταν πάρουν χρώμα θα το χαμηλώσουμε στους 170 μέχρι να ψηθούν. Συνήθως ψήνονται σε 30 με 35 λεπτά. Ναι. Μπορεί και εξαρτάται από το φούρνο. Βέβαια. Ένα φράτα, ωραία. Βέβαια. Το λέμε πάντα ότι οι χρόνοι είναι σχετικοί. Πάντως αν τα κάνω θα εντυπωσιαστώ. Τούτο είναι το βερνίκομα τους. Παίρνουν ωραίο χρώμα, γυαλίζουν. Ωραία. Α, τώρα καλή. Πάει. Έχουμε κάνει 9, 10, 12. Στο μεσαία. Στη μέση του φούρνου λοιπόν. Α, Είναι 180. έχουν πάρει χρώμα μετά από 15 λεπτά. Μετά από 20 λεπτά ψήσιμων, η νίτσα χαμήλωσε τη θερμοκρασία από τους 180 βαθμούς Κελσίου στους 170 βαθμούς Κελσίου. Λοιπόν, μετά από 30 λεπτά φαίνονται ψημένα. Έτοιμα. Α, Αμά. σβήστε το Άντε, φούρνο ριτσαμέλα. και ευχάστε τα. Κλείστε το. Σβήσε. Α, Ωραία. έξω να δούμε. Ω, κόμπες. Ω, τι ωραίο χρώμα. Α, Εντάξει, τι θα τελειωμένα. είναι που κάτω. Να δούμε και Ω, μπισκοτάκια. δέστε, πήγα Παναγία μου, αφράτα, αφρός όπως λέει και η Τώρα νίτσα. δεν μπορούμε να τα σκεπάσουμε καθόλου. Να Όχι. δούμε. Α, έτσι να μην. Έτσι,
Εκτός του φουρνού. Ναι, με ένα τσαγάκι, με τον καφέ, Τι ωραία που είναι. πρόγευμα. Εντάξει, μετά να κόψουμε κανένα να δούμε. Τώρα που Μετά να τα κόψουμε Ναι, κανένα να ναι, δούμε. ναι. Να τα βάλουμε στο πιατέλ να τσακόψουμε. Α, μάνα μου, ένα φρός. Κουκούλι. Όπως λέει η Τζινίτσα. Πανίκο, ενάρτης να δοκιμάσεις. Έλα. Μετά από και το φαΐ μου να δοκιμάσεις έτσι. Τι να κάνουμε. Ένα. Μισό εσύ, μισό εγώ. Μιχαλίδη. Έλα. Ωραία. Και μοίρα στο πανικό να φάει που μισό. Να τα φάει η Τζινίτσα που το έκαμε. Που μισό, ναι, παραπάνω επειδή έφαμε το... Κουκουλούι. Έλα. Νίτσα. Τέλειο. Πάρα πολύ ωραίο. Πολλά ωραία. Και ωραία η ζύμη του, η γεύση του. Δοκίμασε το εσύ. Φίλες και φίλοι μου, κάντε τα ωραία αλμυρά τριαντάφυλλα. Ακόμα μια όμορφη συνταγή, φίλες και φίλοι μου. Φτιάξτε τα κι εσείς φίλοι και φίλες, απολαύστε τα, γράψτε μας τα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας αν δεν έχετε ήδη γραφτεί και να είστε καλά. Θερμά σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεο μας, θερμές ευχές σε όλους.